Παιδιά, 24 ώρες θα παρακολουθούν τη Μαριάννα. 24 ώρες, παιδιά, θα παρακολουθούμε τη Μαριάννα. Είναι και η Νικολέτα μαζί μου. Νάτι. Παιδιά, Νάτι. 24 ώρες θα παρακολουθούμε τη Μαριάννα. Δεν μας έχει δει ακόμα. Άμα πάει να μας δει. Να κρυφτώ μάγριο. Σκύψε! Μη μας δει. Νάτι. Μη μας δει, παιδιά. Νάτι. Παιδιά, νομίζω δεν μας βρει. Πες κάποιος, πάμε τα παπέλια. Νάτι, παιδιά. Νάτι. Πάμε για την πεσκάτα. Έτσι. Εδώ, παιδιά. Τι Νάτι. Παιδιά, είναι με την Δανάη, νομίζω. Δανάη είναι ο κάτοχος που έχει το κινητό. Δηλαδή, άμα πάτε να γράψετε Δανάη. Καλά, παιδιά. Παιδί, δεν ήθελα. Αυτό είναι το βίντεο για σήμερα. Άμα σας κάνετε like με εγγραφή και καλά είμαι σε ένα άλλο βίντεο.